μπορούσαν να λαιλατίσουν συγκεκριμένες ομάδες κοινωνικές, τα αφήναν να πάνε πίσω. Βγάζαν την ψυχή και βγάζουν στο κοσμάκι για τις επιδοτήσεις. Βλέπετε ότι με τα φωτοβολταϊκά είναι απλήρωτοι οι άνθρωποι 9 μήνες. Αλήθεια, για ποιο λόγο? Μήπως θέλουν να τους τα πάρουν πίσω και αυτά? Αυτοί οι άνθρωποι χρεωθήκαν. Πουλήσανε άλλες περιουσίες για να κατασκευάσουν αυτές τις μονάδες, για να ζήσουν με αξιοπρέπεια. Και τώρα τους έχουν αφήσει στο έλεος του Θεού για να παρουσιάσουν πλεόνασμα. Ξέρετε, όσο δεν συμμετέχουμε δυναμικά στα δρόμενα του τόπου μας, τόσο θα μας λαιλατούν. Έχουν φύγει όλες οι υπηρεσίες από εδώ. Είναι πολύ λυπηρό. Έχουμε καταντήσει εσωτερικοί τουρίστες στην Έδεσα. Εάν πάτε καθημερινά στην Έδεσα θα καταλάβετε τι σας λέω. Η Αριδαία είναι άδεια, η Έδεσα όμως είναι μια χαρά. Ό,τι μας κάνει η Αθήνα στην περιφέρεια, κάνει η Έδεσα σε εμάς. Επιτέλους, αυτό το πράγμα πρέπει να σταματήσει. Δημιουργήσαν κέντρο υγείας στην Πέλα, ενώ από την Πέλα στα Γεντσάκη υπερσύγχρονο νοσοκομείο, σε 5 λεπτά. Και εδώ πέρα που η απόσταση για να πας στην Έδεσα από Κορυφή ή από Αρχάγγελο είναι κοντά στα 100 χιλιόμετρα. Στον δρόμο πεθαίνει ο κόσμος. Δεν τους νοιάζει. Αποδεκατήσα το κέντρο υγείας Αριδαίας. Δεν έχει ούτε οδηγούς ασθενοφόρων. Είναι εγκληματίες. Είναι εγκληματίες. Οι οργανικές θέσεις στο κέντρο υγείας είναι προσωποπαγής. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι όποιος βγαίνει στη σύνταξη δεν αναπληρώνεται. Πολύ σύντομα θα κλείσει. Δηλαδή δεν θα έχουμε ούτε αυτό το υποτυπώδες, την υποτυπώδες προσφορά σε υγεία. Μέσα από τον οργανισμό ΕΝΤ, να ξέρετε ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα σύγχρονο νοσοκομείο εδώ πέρα για να παρέχουμε στους δημότες μας πληρότητα σε υγεία. Για να μπορέσουμε να παρέχουμε στους δημότες μας, το τονίζω, πληρότητα σε υγεία. Αυτό θα το πράξουμε. Εμείς είπαμε από την αρχή, δεν παίζουμε με την αλμοπία. Δεν ασχολούμαστε με την τοπική κοινωνία για καπρίτσιο, για να παρπετάμε στο πεζόδρομο με τα χέρια στις τσέπες και να λέμε ότι είμαστε δήμαρχοι αντιδήμαρχοι. Δεν είναι ο ρόλος μας αυτός. Περάσαμε από πολλά πόστα, ποτέ δεν μας ενδιαφέραν αυτά. Μας ενδιαφέρει η ουσία. Ήταν μεγάλο το κόστος αυτό της συμπεριφοράς μας. Όμως είμαστε περήφανοι για τη διαδρομή μας. Είμαστε περήφανοι για αυτά που προσφέραμε στην αλμοπία. Είμαστε περήφανοι για αυτά που θα προσφέρουμε και θα υλοποιήσουμε όλοι μαζί για την ανάπτυξη της αλμοπίας. Για να δώσουμε την αξία που πρέπει στην αλμοπία. Για μας προέχει πρώτα η αλμοπία. Ξέρετε, κατά τη διάρκεια της σύνθεσης των συνδυασμών γίνανε πολλά. Ταχθήκανε 5 με 10.000 δίμηνα. Ήταν σαν το χρηματιστήριο. Κυκλοφορούν στα χωριά ότι ξέρεις, άμα θα φέρεις 50 ψήφους θα έχεις και άλλα ευρώ. Είχαμε πολλές ευρεσιμετοχές σε άλλους συνδυασμούς. Ήταν κάτι σαν χρηματιστήριο. Εμείς δεν μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία να ξεφτυλίσουμε την προσωπικότητα κανενός συμπολίτη μας. Εμείς είπαμε, ελάτε, όσοι αγαπάτε και πονάτε το τόπο, ελάτε να δημιουργήσουμε μαζί. Έτσι θα συνεχίσουμε. Έτσι αρχίσαμε και έτσι συνεχίζουμε. Είδαμε κατά καιρούς πολλούς που εκφράστηκαν να είναι υποψήφιοι δήμαρχοι. Όμως στην πορεία αποσυρθήκαν. Πίσω από αυτούς ήταν κάποιοι τρεχαλατζίδες και κυκλοφορούσαν λες και ήταν σε αστικό και κατεβαίναν κάθε μέρα σε άλλη στάση. Ποιες αρχές και ποιες αξίες πρεσβεύουν αυτοί οι άνθρωποι όταν αντιμετωπίζουν την κοινωνία της αλμοπίας σαν αστικό? Τη μια μέρα είναι με τον έναν υποψήφιο, την άλλη με τον άλλον, την άλλη χρησιμοποιούν σαν χρηματιστήριο την προσωπικότητα του καθενός. Θα πρέπει να σταματήσει αυτό. Και αυτό πώς θα σταματήσει? Με τη συμμετοχή τη δική σας στο δημοψήφισμα της Κυριακής στις 18 και στις 25 Μαΐου. Δεν θα πάει ούτε μια χαμένη ψήφος. Αυτό θέλουν αυτοί. Να μην πάει να ψηφίσει ο κόσμος νομίζοντας ότι θα τιμωρήσει αυτούς. Δεν τιμωρεί αυτούς. Τιμωρούμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Μη συμμετέχοντας. Πρέπει να συμμετέχουμε και να τους στείλουμε πίσω.
να τους στείλουμε πίσω στα ζήτητα εκεί που ανήκουν, γιατί έβλαψαν τον τόπο. Δεν πρέπει να τους αφήσουμε ξανά. Δεν πρέπει να τους αφήσουμε ξανά να επιστρέψουν, γιατί οι κατολαγισμοί τρέχουν και δεν λένε τίποτε για την ταμπακέρα. Μαζευτήκαν όλοι εκεί. Εμείς δεν γίναμε καταφύγιο ενόχων στην κοινωνία της Αλμοπίας. Είμαστε περήφανοι για αυτό που συνθέσαμε. Φτιάξαμε συνδυασμό. Δεν φτιάξαμε αηδιασμό. Κάναμε ένα συνδυασμό με αξία, που βλέπει στα μάτια το πολίτη και το σέβεται και δεν τον αντιμετωπίζει σαν χρηματιστήριο. Μην νομίζετε όμως ότι ο κόσμος δεν ξέρει τι συμβαίνει. Θα το διαπιστώσετε, θα το διαπιστώσουμε όλοι και μεθαύριο για τις 25 του Μάη. Ο κόσμος, εμείς όλοι κρύβουμε μέσα μεγάλη οργή για όσα μας κάναν και για όσα δεν έπραξαν αυτά που όφυλαν να κάνουν. Να ξέρετε όμως, εμείς θα είμαστε παρόν και στις 18 και στις 25 και θα είμαστε και αργότερα παρόν, γιατί η κοινωνία της Αλμοπίας δεν αντέχει άλλη κοροϊδία. Θα οργανώσουμε το Δήμο στο επίπεδο που πρέπει. Θα οργανώσουμε τα αγροτικά προϊόντα και θα τα προωθήσουμε να πολλούνται στην αξία που πρέπει. Θα στηρίξουμε τον αγρότη. Στηρίζουμε την κτηνοτροφία. Στηρίζουμε το τουριστικό τομέα. Στηρίζουμε την κοινωνία της Αλμοπίας, γιατί για μας προέχει πρώτα η Αλμοπία. Δεν κάνουμε συμβιβασμούς. Δεν χρωστάμε σε κανέναν. Πάμε μπροστά όλοι μαζί για να δώσουμε την αξία που πρέπει στην Αλμοπία. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Ξέρετε, δεν θέλω να σας ταλαιπωρήσω άλλο. Ήδη έχουμε ταλαιπωρηθεί και εμείς και εσείς πολλές φορές εδώ αυτό το χρονικό διάστημα. Αυτό όμως που θα πράξουμε, αυτή είναι η απερχόμενη Δημοτική Αρχή. Δεν σέβονται τίποτε απολύτως. Ακούτε, αργήσαν να ξεκινήσουν την ομιλία τους 3/4. Ενώ μιλάει άλλος, βάζουν τέρμα τη μουσική. Αυτό είναι το επίπεδο. Αυτή είναι η εντιμότητά τους. Αυτή είναι η ανηλικρίνεια. Αυτή είναι η υποκρισία. Αυτό είναι το επίπεδο τους. Έτσι θα διαχειριστούν εάν τους επιλέξει ο κόσμος. Με γλέντια και πανηγύρια και χορούς. Εμείς δεν θέλουμε χορούς. Εμείς θέλουμε να χορέψουν όλοι οι Αλμοποιείς χαρούμενοι. Όχι για πάρτι μας. Θέλουμε να αναπτυχθεί η Αλμοπία. Θέλουμε το σεβασμό της Αλμοπίας και στην Έδεσα και στην Αθήνα και παντού. Δεν μπορεί να είναι απομονωμένη η Αλμοπία. Θα ανοίξουμε τους δρόμους ανάπτυξης προς κάθε κατεύθυνση. Δεν χρωστάμε σε κανένα, το τονίζω. Ζητάμε το χρήσμα των πολιτών της Αλμοπίας. Δεν ζητάμε κανενός κόμματος, κανενός χρώματος. Τα προβλήματα είναι κοινά και μας αγγίζουν όλους. Να πω ότι εμείς δεν είχαμε ούτε κομματική πρίκα, δεν έχουμε ούτε πρίκα, αλλά έχουμε την ψυχή της Αλμοπίας. Σε αυτή βασιζόμαστε, με αυτή αγωνιζόμαστε, με αυτή ονειρευόμαστε, με αυτή δημιουργούμε. Για μας πρώτα η Αλμοπία. Να είστε καλά και με την νίκη. Δεν θα παρουσιάσω τους υποψηφίους, γιατί τους έχω κοράσει πάρα πολύ αυτό το διάστημα. Είναι τόσο αξιόλογοι που δεν χρειάζονται διαφήμιση. Διαφημίζονται άλλα προϊόντα που είναι σκάρτα. Τα δικά μας προϊόντα είναι καθαρά και με καθαρό ποινικό μητρό.